Σωστά. Και από μικρές ηλικίες είναι καλό να μπαίνουμε στο νόημα της. Ακριβώς. Το να προστατεύουμε, να σεβόμαστε και να στηρίζουμε το περιβάλλον. Ακριβώς. Διότι δυστυχώς, θα ήθελα να το πω και αυτό, στην Κύπρο βλέπουμε ότι τα πράγματα πάνε πίσω-πίσω αντί να πηγαίνουν μπροστά, δυστυχώς. Η Κύπρος έχει καταντήσει ένα σκουπιδότοπος. Το βλέπουμε παντού. Συνεχώς βγάζουμε βίντεο, κάνουμε άρθρα για το θέμα. Η ανακύκλωση είναι ένα μονοπόλιο. Όλοι μας αγοράζουμε πλαστικές σακούλες από τα σούπερ μάρκετ. Δεν ξέρουμε πού πηγαίνουν αυτά τα λεφτά που καταλήγουν. Δεν υπάρχει ένα πράσινο ταμείο να στηρίζονται δράσεις και πρωτοβουλίες όπως αυτή, για παράδειγμα. Το υδατικό δεν έχει επιλυθεί. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν μωρό, μας έκοβαν το νερό μέρα παραμέρα στην Κύπρο. Και έχουν περάσει τόσα χρόνια από τότε, και ενώ υπάρχει τεχνολογία, ακόμη δεν έχουμε επιλύσει τα ίδια προβλήματα. Ακριβώς. Έχετε δίκιο. Είναι αυτός ο λόγος που προχωρήσαμε κι εμείς στην εγγραφή του Πράσινου Κόμματος της Κύπρου, γιατί θέλουμε να υπάρξει μια ουσιαστική οικολογική φωνή και οικολογική δράση. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, όντως αυτά τα προβλήματα υπάρχουν και πρέπει αυτοί που κυβερνάνε κατά καιρούς και όλοι εμείς και ο καθένας ξεχωριστά να τα έχουμε πάντα στη έννοια.